Γεια σας, είμαι ο Παναγιωτακόπουλος Θεοδόσης, πνευμονολόγος, οφθαλμολογικός ιατρός και συγγραφέας. Σήμερα θα μιλήσουμε για το κολόστρουμ. Το κολόστρουμ ή πρωτόγαλα είναι η πρώτη τροφή της ζωής που εκρίνουν ο άνθρωπος ή τα θελαστικά μετά από τη γέννα. Είναι πολύ πλούσιο σε θρεπτικά συστατικά και είναι αναγκαίο για τον νεογέννητο. Όμως, επειδή έχει πάρα πολλά θρεπτικά συστατικά, μπορούν από αυτό να βοηθηθούν και οι άνθρωποι. Επειδή οι ποσότητες δεν είναι μεγάλες, το προσλαμβάνουμε κυρίως από αγελάδες. Η αγελάδα παράγει 36 λίτρα για τον νεογέννητο, όμως είναι απαραίτητα μόνο τα 16. Τα υπόλοιπα 20 μπορούμε να τα πάρουμε και να τα επεξεργαστούμε και να τα δώσουμε στον άνθρωπο για βοήθεια. Περιέχει πάρα πολλά συστατικά. Πρώτον, έχει γκάμα διατροφική, βιταμίνες, μέταλλα, ιχνοστοιχεία. Έχει παράγοντες αυξητικούς, ούτως ώστε να μπορέσει να μεγαλώσει το νεογέννητο. Έχει αντισώματα έτοιμα που προσφέρουν άμεση άμυνα στο νεογέννητο και έχει και ουσίες που μπορούν και διεγείρουν την λειτουργία του ανοσοποιητικού συστήματος και έτσι κάποιος που λαμβάνει πρωτόγαλα να δημιουργεί δυνατό ανοσοποιητικό σύστημα. Τέλος, υπάρχουν ένζημα που βοηθάνε στην επιδιόρθωση βλαβών DNA και RNA, καθώς επίσης και αποκατάσταση βλαβών στο τελομερές με αποτέλεσμα την μακροζωία. Οι δράσεις είναι πολλαπλές, βοηθάει την αύξηση της άμυνας του οργανισμού έναντι ιώσεων, αποκατάσταση βλαβών όπως είπαμε στο DNA-RNA, αποκατάσταση βλάβης τελομερών, βοηθάει στο πεπτικό σύστημα εξάλειψη ελικοβακτηριδίου του πυλωρού και αποκατάσταση ισορροπίας στο έντερο, διορθώνει το σύνδρομο διαρρέοντος εντέρου σε συνεργασία με τα προβιωτικά, εξισορροπεί τα ζάχαρα, αυξάνει τη μυϊκή μάζα, ενισχύει τους αθλητές, είναι άριστο αντιοξυδωτικό, διορθώνει την ανεμία, διορθώνει οστεοπόρωση, βοηθάει στον καρκίνο, βοηθάει η εγκεφαλική λειτουργία, μειώνει την κατάθλιψη και τέλος είναι φυσικό Viagra. Ευχαριστώ πολύ.